Μια ουκρανική τραγωδία φαίνεται ότι εκτιλήσεται από σήμερα νωρίς το πρωί, καθώς ανεπιβεβαίωτες πληροφορίες αναφέρουν ότι οι Ρώσοι χτύπησαν και κατέστρεψαν ουκρανικά μαχητικά αεροσκάφη F-16 που μόλις είχε παραλάβει το Κίεβο. Πιο συγκεκριμένα και κρατώντας όλες τις δέουσες επιφυλάξεις, αφού δεν υπάρχει ακόμα επίσημη επιβεβαίωση από κάποια από τις δύο αντιμαχόμενες πλευρές, υπάρχουν σαφείς ενδείξεις ότι οι ρωσικές δυνάμεις στοχοποίησαν και χτύπησαν ολλανδικά F-16 που το Άμστερνταμ είχε στείλει στην Ουκρανία τα τελευταία 24 ώρα, καθώς από χθες το βράδυ ρωσικά μέσα ενημέρωσης εντόπισαν και αναδημοσίευσαν δηλώσεις του Ολλανδού Υπουργού Άμυνας Ρούμπεν Μπρέκελμανς, στις οποίες και είπε ότι η χώρα του παρέδωσε επίσημα στην Ουκρανία την πρώτη παρτίδα μαχητικών αεροσκαφών F-16 από τα 24 που έχει υποσχεθεί στο Κίεβο, χωρίς ωστόσο να διευκρινίσει ποιος είναι ο αριθμός των αεροπλάνων που μεταφέρθηκαν. Νωρίς λοιπόν σήμερα το πρωί, οι ρωσικές δυνάμεις εξαπέλυσαν σφοδρή πυραυλική επίθεση κατά ουκρανικών στόχων, οι οποίοι, όπως είπαν οι ίδιοι Ουκρανοί αξιωματούχοι, ήταν στο Κίεβο και στην περιοχή του αεροδρομίου Σταρο-Κωνσταντινόφ, που εκτός των γνωστών πυράβλων που χρησιμοποιεί η Ρωσία, εξαπέλυσε και 3 υπερεχητικούς πυράβλους Κινζάλ, με τους Ουκρανούς να λένε ότι κατέρεψαν τους 2 από αυτούς. Φυσικά δεν υπόθηκε τίποτε για το ποιοι ακριβώς ήταν οι τόσο σημαντικοί στόχοι που οι Ρώσοι επέλεξαν να πλήξουν με τους υπερσύγχρονους πυράβλους Κινζάλ και αν τελικά χτυπήθηκαν ή όχι. Αλλά το μεσημέρι το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας συμπεριέλαβε στην καθημερινή έκθεση που δίνει στη δημοσιότητα τη λιτή φράση ότι κατέστρεψε την υποδομή 2 στρατιωτικών αεροδρομίων. Όλες λοιπόν οι ενδείξεις λένε πως στόχος ήταν τα ολλανδικά F-16 που δεν πρόλαβαν καν να φτάσουν στην Ουκρανία και η Ρωσία προσπάθησε να τα κάνει σκόνη και θρύψαλα. Το αν τα κατάφερε ή όχι αναμένεται να το μάθουμε τις επόμενες ημέρες. Αλλά ως γνωστόν, όπου υπάρχει καπνός υπάρχει και φωτιά.